Έχεις Airbnb? Άκου αυτό γιατί σε αφορά άμεσα. Μία σημαντική αλλαγή στον τρόπο που συλλέγεται και αποδίδεται ο φόρος διαμονής είναι πλέον εδώ και ξεκίνησε από μια κλειστή συνάντηση στην Αθήνα, όπου η Airbnb κάλεσε τις 10 μεγαλύτερες εταιρείες διαχείρισης στην Ελλάδα και μας είπε τι πρέπει να αλλάξουμε άμεσα. Το πραγματικό πρόβλημα. Ο νόμος προβλέπει διαφορετικό φόρο ανά περίοδο. Χαμηλότερο για low season, υψηλότερο για high season. Μέχρι τώρα η Airbnb είχε μόνο μία τιμή, σταθερή για όλο το έτος. Αυτό τι σημαίνει πραγματικά? Ή έβαζες λιγότερο ποσό ή περισσότερο από ό,τι έπρεπε. Ποιο είναι το αποτέλεσμα? Να έχεις λάθος στις δηλώσεις, δυσκολία στην ίσπραξη και μεγάλο θέμα στα self-checking καταλύματα. Δηλαδή, εισέπρατες 2-3 χιλιάδες ευρώ από έναν ταξιδιώτη και πήγαινες και του έλεγες να μου δώσεις 60-70 ευρώ γιατί είναι ο φόρος διαμονής. Το αποτέλεσμα? Η πλατφόρμα ανταποκρίθηκε σε αιτήματά μας. Πλέον μπορείς να ρυθμίζεις το φόρο διαμονής δυναμικά, ανά περίοδο, όπως γίνεται ήδη σε άλλες πλατφόρμες. Δηλαδή, ο φόρος προσκομίζεται αυτόματα, σωστά και χωρίς manual παρεμβάσεις. Τι σημαίνει αυτό στην πράξη? 1. Δεν έχεις λάθη. 2. Λιγότερα χαμένα έσοδα. 3. Πλήρης έλεγχος. Και το πιο σημαντικό, δεν χρειάζεται να κυνηγάς κανέναν πελάτη για το φόρο διαμονής που δεν είναι και δικό σου. Μην τα αφήσεις λάθος, ακολούθησέ μας για περισσότερα insights για τον τουρισμό και update που επηρεάζουν άμεσα τα έσοδά σου.